δουλειά του ερευνητή είναι περισσότερο ένα χόμπι παρά εργασία. Έτσι το βλέπουμε και έτσι πρέπει να το βλέπει κανείς για να μπορεί να δουλεύει σωστά. Είναι μια τρέλα, αν θέλετε, που έχει ο κάθε ερευνητής στο να βρει καινούρια πράγματα, στο να ανακαλύψει κάτι καινούριο και να προσφέρει και κάτι παρακάτω στην κοινωνία. Γύρω από το Fleming μπορεί να στηθεί ένας πιο συνολικός τρόπος να μπορέσουμε να μεταφράσουμε αυτή την καινούρια γνώση και την καινοτομία από το επίπεδο της επιστήμης στο επίπεδο της εφαρμογής της, για να μπορέσουμε στο τέλος να έχουμε και ένα κοινωνικό και οικονομικό αποτέλεσμα για τη χώρα μας. Οι μεταπτυχιακοί φοιτητές, οι μεταδιδακτορικοί φοιτητές προσφέρουν πάρα πολλά με τις παρατηρήσεις που κάνουν, με τις φρέσκες ιδέες, με το φρέσκο τρόπο αντιμετώπισης. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό οι άνθρωποι στο εργαστήριο και πώς η χημεία μεταξύ τους είναι στο πιο σημαντικό από όλα στην καλή λειτουργία ενός εργαστηρίου. Το δικό μου εργαστήριο ασχολείται με την ανάλυση του γονιδιώματος, του DNA, του ανθρώπινου γονιδιώματος, το οποίο ναι μεν διαβάσαμε πριν από 6 χρόνια και έχουμε τώρα μια σειρά αριθμών, αλλά δεν το έχουμε καταλάβει ακόμα. Η έρευνα είναι όπως όταν ήμουν μικρός μου άρεσε και διάβαζα τα βιβλία των μικρών εξερευνητών από το Scrooge McDuck και τον Donald, και επειδή η λέξη εξερευνητής στα ελληνικά περιέχει τη λέξη ερευνητής, τα ταυτίζω λιγάκι. Δηλαδή θεωρώ ότι οι ερευνητές εξερευνούν την ανθρώπινη ζωή. Και αυτό από μόνο του νομίζω ότι είναι περιπετειώδης, δεν ξέρεις ποτέ τι θα σου βγάλει. Το θέμα της έρευνας είναι αυτό, ότι κάθε τι που κάνεις, κάθε ερώτημα το οποίο θέτεις, είναι ερώτημα καινούριο. Κανείς από εμάς δεν ενδιαφέρεται να απαντήσει ερωτήματα που έχουν ήδη απαντηθεί. Και όταν απαντάς ένα καινούριο ερώτημα, είσαι πράγματι ο πρώτος που είσαι εκεί για πρώτη φορά σε όλη τη γη, σε όλο το σύμπαν. Και αυτό είναι μια αίσθηση καταπληκτική. Η θάλασσα μας αρέσει, αλλά τον περισσότερο χρόνο είμαστε εδώ μεταξύ αυτούς τους τοίχους και την βλέπουμε από μακριά. «160.000 άνθρωποι στην Ελλάδα πάσχουν από την νόσο του Αλτσχάιμερ. 6 εκατομμύρια σε όλη την Ευρώπη, 5 εκατομμύρια στις Ηνωμένες Πολιτείες, 26 εκατομμύρια στον κόσμο. Και το μέλλον διαγράφεται ακόμη πιο σκοτεινό. Όπως υπολογίζουν οι ειδικοί, το 2050 ο αριθμός των αρρώστων θα έχει τετραπλασιαστεί. 100 εκατομμύρια άνθρωποι θα κινούνται στο λυκόφως της ύπαρξης, χωρίς μνήμη και συνείδηση. Η νόσος Αλτσχάιμερ δεν είναι η μοναδική μορφή άνοιας που γνωρίζουμε. Είναι όμως η συχνότερη. Η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο προκαλείται και η αντιμετώπιση της αποτελούν σήμερα μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις για την επιστήμη. Και στην προσπάθεια αυτή, ο άνθρωπος έχει έναν απροσδόκητο συνεργάτη, μια μύγα. Με μέγεθος μικρότερο από 3 χιλιοστά, με χλωμό κίτρινο χρώμα και κόκκινα μάτια, η μύγα του κρασιού, η δροσόφυλλα μελανογκάστερ όπως λέγεται επίσημα, είναι μια διασημότητα στον χώρο της επιστήμης. Ανήκει σε εκείνους τους οργανισμούς που η γενετική δομή τους έχει μελετηθεί διεξοδικά, προσφέροντας ένα πολύτιμο μοντέλο για την κατανόηση άλλων πιο σύνθετων οργανισμών όπως είναι ο άνθρωπος. Στο Ερευνητικό Κέντρο Βιοιατρικών Επιστημών Αλέξανδρος Φλέμινγκ στη Βάρεια Αττικής, οι ερευνητές μελετούν τις διαδικασίες με τις οποίες η δροσόφυλλα αποθηκεύει πληροφορίες από το περιβάλλον, τις επεξεργάζεται και τις χρησιμοποιεί. Γιατί, όσο και να ακούγεται παράδοξο, το ταπεινό αυτό μυγάκι μαθαίνει, θυμάται και ξεχνά όπως και εμείς, ή περίπου όπως εμείς. Γι' αυτό άλλωστε πηγαίνει και σχολείο. Καλώς ήρθατε στο σχολείο μας. Εδώ είναι οι μαθητές μας, τους οποίους τους έχουμε 50 σε κάθε φιαλίδιο. Και εδώ είναι το σχολείο, κατεξοχήν η αίθουσα εκπαίδευσης. Τι τους μαθαίνουμε? Ένα πολύ απλό πράγμα, να συνδυάζουν ένα ουδέτερο γενικά ερέθισμα, όπως είναι μία οσμή, ότι είναι κάτι κακό για αυτούς και να το αποφύγουν. Χρησιμοποιούμε μία οσμή, την οποία τους την παρουσιάζουμε μαζί με ηλεκτρικό σοκ, το οποίο είναι άσχημο για τις μύγες. Κατόπιν τους δείχνουμε μία άλλη οσμή, άλλο ένα ουδέτερο ερέθισμα, το οποίο δεν παρουσιάζεται μαζί με ηλεκτρικό σοκ, έτσι ώστε να μπορέσουν να διαλέξουν και να καταλάβουμε από την επιλογή τους ότι όντως έχουν μάθει. Περιμένουμε, όταν θα καληθούν να επιλέξουν μεταξύ των δύο οσμών,
να επιλέξουν αυτή η οποία δεν είχε συνδεθεί με ηλεκτρικό σοκ. Οι μαθητές οι οποίοι δεν έχουν περάσει από διαδικασία της εκπαίδευσης, αν τις καλέσουμε να επιλέξουν κατευθείαν μία από τις δύο οσμές χωρίς να τις έχουμε εκπαιδεύσει, θα δούμε ότι επιλέγουν εξίσου και τις δύο οσμές. Ενώ αντίστοιχα, οι μαθητές οι οποίοι περάσαν τη διαδικασία της εκπαίδευσης, θα δούμε ότι όντως μαθαίνουν ότι μία οσμή είναι κακιά για αυτούς και βλέπουμε ότι η πλειοψηφία πάει προς την άλλη πλευρά, επιλέγει τη δεύτερη, την μη συνδεδεμένη με ηλεκτρικό σοκ οσμή. Οι μύγες πηγαίνουν σχολείο για δύο λόγους. Ο κύριος λόγος είναι ότι οι μύγες, σαν όλα τα ζώα, μαθαίνουν. Μπορούν να μάθουν και να θυμούνται για πάρα πολύ καιρό. Όταν η μύγα μπορεί να θυμηθεί κάτι που έμαθε 7 μέρες αργότερα και μία μύγα μπορεί να ζήσει 3 μήνες, είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής της, έτσι ώστε αυτό το ότι μπορεί να ξαναθυμηθεί πληροφορία που έμαθε 7 μέρες πριν, θεωρούμε ότι είναι πραγματική μνήμη και θεωρούμε ότι είναι πραγματική μνήμη για δύο άλλους λόγους. Γιατί όπως και στους ανθρώπους, αυτή η μνήμη είναι ευαίσθητη στα ίδια φάρμακα που προκαλούν αμνησία στον άνθρωπο και ενισχύεται με τους ίδιους τρόπους που ενισχύεται η μνήμη στον άνθρωπο. Με επανάληψη, είναι ευαίσθητη στην αναισθησία κλπ. Και γιατί είναι τόσο σημαντικό αν μια μύγα είναι σε θέση να θυμάται μια ευχάριστη ή δυσάρεστη εμπειρία και να ενεργεί αναλόγως? Μπορεί αυτό να μας πει κάτι για τον άνθρωπο? Θα πρέπει να πάρουμε υπόψη μας ότι ένας νευρώνας, το νευρικό σύστημα δουλεύει το ίδιο σε όλα τα ζώα που έχουν νευρικό σύστημα. Ένας νευρώνας στον εγκέφαλο της μύγας δουλεύει το ίδιο με ένα νευρώνα στο δικό μου τον εγκέφαλο, όταν χρειάζεται αυτός ο νευρώνας να αποκριθεί σε ένα συγκεκριμένο ερέθισμα. Το οποίο ερέθισμα μπορεί να είναι το ίδιο ή λίγο διαφορετικό για τον άνθρωπο και τη μύγα, αλλά αυτό που αποκομίζει ο άνθρωπος και η μύγα από τα συγκεκριμένα ερεθίσματα είναι ακριβώς το ίδιο. Το ξέρουμε αυτό με πολλές μελέτες. Η ομάδα του Ευθύμιου Σκουλάκη προσπαθεί να κατανοήσει τους μοριακούς μηχανισμούς της μάθησης και της μνήμης, τα συστήματα που μεσολαβούν σε αυτές τις λειτουργίες και τον τρόπο με τον οποίο επηρεάζονται από την ηλικία, τις ασθένειες και το περιβάλλον. Να κατανοήσει επομένως καλύτερα παθολογικές καταστάσεις όπως οι μαθησιακές δυσκολίες στα παιδιά ή οι εκφυλιστικές παθήσεις του νευρικού συστήματος, όπως η νόση Alzheimer και Parkinson. Εμείς επικεντρωνόμαστε στα γονίδια, τα οποία εμπλέκονται και στην δυσλειτουργία του νευρώνα, η οποία προηγείται του θανάτου του, έτσι ώστε, ξέροντας τα γονίδια αυτά, να μπορέσουμε να επέμβουμε με φάρμακα και ουσίες, έτσι ώστε να καθυστερήσουμε τη δυσλειτουργία του νευρώνα όσο μπορούμε περισσότερο και ίσως να μην αφήσουμε τον νευρώνα να πεθάνει στο τέλος. Πόσο κοντά είμαστε σε αυτό? Δεν υπάρχει ένας τρόπος νευροεκφυλισμού. Υπάρχουν πολλά είδη νευροεκφυλισμού και πολλοί τρόποι να εκφυλιστούν οι νευρώνες και να πεθάνουν. Εμείς επικεντρωνόμαστε σε συγκεκριμένες μελέτες που έχουν να κάνουν με ασθένειες συγγενείς με το Alzheimer και μνημονικές δυσλειτουργίες. Το Ερευνητικό Κέντρο Βιοιατρικών Επιστημών έχει συνδέσει το όνομα και την ιστορία του με ένα θρύλο της επιστήμης, τον Αλεξάντερ Φλέμινγκ, τον άνθρωπο που έφερε μια πραγματική επανάσταση στην ιατρική και στη δημόσια υγεία, ανακαλύπτοντας το πρώτο αντιβιωτικό, την πενικυλίνη. Γεννημένος σε ένα χωριό της Σκωτίας, ο Αλεξάντερ Φλέμινγκ σπούδασε ιατρική στο Λονδίνο, ειδικεύτηκε στη βακτηριολογία και έζησε τη φρίκη του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου σε ένα νοσοκομείο εκστρατείας στη Γαλλία. Εκεί όπου χιλιάδες στρατιώτες πέθαιναν καθημερινά από τις σφαίρες, τις ξυφολόγχες, τα ασφυξιογόνα αέρια, αλλά και από τη μόλυνση των πληγών τους. Η αναζήτηση ενός παράγοντα που θα μπορούσε να αντιμετωπίζει τα μικρόβια χωρίς να βλάπτει τους ανθρώπινους ιστούς τον απασχόλησε επί χρόνια. Κι έτσι ήταν έτοιμος να τον αναγνωρίσει όταν τυχαία βρέθηκε μπροστά του στις 28 Σεπτεμβρίου 1928. Τον εντόπισε σε μια καλλιέργεια σταφυλοκόκκων που είχε μουχλιάσει ξεχασμένη στον πάγκο του εργαστηρίου του. Η ημέρα αυτή θα αλλάξει την ιστορία της ιατρικής. Μέσα από τη μούχλα είχε γεννηθεί ένα θαύμα και ο Φλέμινγκ ήταν ο λευκός υπότης που νίκησε το θάνατο. Το θάνατο που προκαλούσαν απλές μολύνσεις και συνηθισμένες αρρώστιες, όπως η πνευμονία, η μηνυγκίτιδα και η σύφυλλη. Τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων παρακολουθούν καθημερινά τη μάχη της πενικυλίνης, μεταφέροντας τα νέα από τους θαλάμους των νοσοκομείων. Εδώ έχουμε το απόκομμα μιας εφημερίδας αμερικανικής που δείχνει την ιστορία του πρώτου παιδιού που θεραπεύτηκε από την πενικυλίνη.
Ήταν ένα μωρό, μικρό παιδί, πολύ άρρωστο. Και εδώ δείχνει όλη την ιστορία του πώς σώθηκε μέσα σε λίγες ώρες. Από την αγωνία των γονιών τους εδώ αριστερά, στο πώς τηλεφωνήσανε, ήρθε ο γιατρός, μοτοσυκλετιστής για να κουβαλήσει το φάρμακο. Το οποίο ήταν βέβαια πάρα πολύ σπάνιο εκείνη την εποχή, φτιαχνόταν σε πολύ μικρές ποσότητες. Και δόθηκε τελικά στο παιδί, σε 9.30 το βράδυ, και την άλλη μέρα ήταν ήδη πολύ καλά. Ήταν πολύ σπάνιο να γίνει μια τέτοια θεραπεία εκείνη την εποχή. Συνήθως τα παιδιά πεθαίνανε από λοιμώξεις. Και ήταν η πρώτη φορά που έγινε μια τέτοια θαυματουργή θεραπεία σε ένα παιδί. Το ίδιο έγινε και σε άλλους και κάθε φορά που γινόταν υπήρχε πάλι ένα πρωτοσέλιδο στις εφημερίδες. Ήταν ένα μεγάλο γεγονός. Κάθε ασθενής, ο οποίος δεχόταν αυτή τη θεραπεία με την πενικυλίνη, γινόταν αμέσως και πρωτοσέλιδο. Ο ίδιος ο Φλέμινγκ δεν υπέκυψε στο μύθο του. Συνέχισε τις έρευνές του, επιμένοντας σεμνά ότι την πενικυλίνη την έφτιαξε η φύση. Εκείνος απλά τη βρήκε. Άλλωστε ο κόσμος ζούσε ήδη τον επόμενο μεγάλο πόλεμο, έχοντας τώρα στο πλωστάσιό του και τα πρώτα αντιβιωτικά. Το 1945, ο Αλεξάνδερ Φλέμινγκ μοιράστηκε το βραβείο Νόμπελ με τους Φλόρεϊ και Τσέιν, που είχαν επιτύχει να παρασκευάσουν πενικυλίνη μαζικά, σε καθαρή μορφή. Τον επόμενο χρόνο, μια Ελληνίδα γιατρός έφτανε στο εργαστήριό του με υποτροφία, η Αμαλία Κουτσούρη. Τη ζήτησε να παντρευτούν το 1952, αμέσως μετά το τέλος μιας διάλεξής του στην Αθήνα, και έζησαν μαζί 2 χρόνια μέχρι το θάνατό του. Αμέσως μετά, η ζωή της Αμαλίας Φλέμινγκ θα μοιραστεί στα 2. Από τη μία, η επιθυμία της να συνεχίσει το ερευνητικό του έργο. Και από την άλλη, η πολιτική δραστηριότητα σε μια Ελλάδα που επέστρεφε βίαια στο παρελθόν. Η Φλέμινγκ θα γίνει ένα από τα πιο σεβαστά πρόσωπα της αντίστασης στη δικτατορία. Θα γνωρίσει μέρες σκληρές, θα συλληφθεί, θα χάσει την ελληνική ηθαγένεια, θα απελαθεί. Την ίδια στάση είχε κρατήσει και παλιότερα στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής. Όπως συνήθιζε να λέει, αισθανόταν βαθύ σεβασμό προς όλους τους ανθρώπους, την αξιοπρέπειά τους και το δικαίωμά τους να ζουν ελεύθεροι. Αυτό ήταν το όνειρο της ζωής μου, να μπορέσει να γίνει ένα τέτοιο ίδρυμα, να γίνει έρευνα εδώ, να μπορούν οι φοιτητές να εργάζονται και να μαθαίνουν να παίρνουν αυτή την νοοτροπία της έρευνας, η οποία είναι ένας τρόπος ζωής. Το αρχίσαμε με όνειρα πολλά, κάναμε πάρα πολλές επαφές με ξένους επιστήμονες. Το ερευνητικό κέντρο Αλέξανδρος Φλέμινγκ είναι κατά κάποιον τρόπο το παιδί του ιδρύματος που δημιούργησε εκείνη το 1965 με σκοπό να αναπτυχθεί και στην Ελλάδα η βιοιατρική έρευνα που απασχόλησε το σύζυγό της σε όλη τη ζωή του. Λειτουργήσε το 1998 και από το 2002 συμμετέχει δραστήρια σε ερευνητικούς τομείς της ανοσολογίας, της μοριακής βιολογίας και γενετικής, της μοριακής ογκολογίας. Καλημέρα κύριε Κούλια, τι κάνετε? Το αντικείμενο είναι η βιοιατρική, έρευνα στη βιοιατρική. Κυρίως μας ενδιαφέρουν ασθένειες όπως ανοσολογικές ασθένειες, ο καρκίνος, μεταβολικές και νευροεκφυλιστικές ασθένειες. Αυτές οι ασθένειες έχουν και κάποια κοινά μεταξύ τους, άλλωστε τα πάντα ενώνονται γύρω από το φαινόμενο που λέγεται ζωή στη βιολογία. Ο κοινός στόχος αυτών των ερευνών είναι να μπορέσουμε να ανακαλύψουμε μηχανισμούς φυσιολογίας ή παθολογίας και βασικά μέσα από τέτοιες ανακαλύψεις, μέσα από τη νέα γνώση, να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε καινοτόμες εφευρέσεις υψηλής προστιθέμενης αξίας, όπως λέγεται, και γιατί σαν κοινωνικό αποτέλεσμα, σαν προσφορά στην κοινωνία, αλλά και σαν προσφορά στην οικονομία της χώρας μας ή γενικότερα του κόσμου στον οποίο ζούμε. Μέσα από την βελτίωση πρωτοκόλων, θεραπευτικών σκευασμάτων, ανακάλυψη θεραπευτικών μεθόδων κτλ. Σαν προσφορά στο χώρο της υγείας. Γεια σας. Μαριέτα. Το ερευνητικό έργο του Γιώργου Κόλια επικεντρώνεται στην κατανόηση των μοριακών και κυταρικών μηχανισμών που συνδέονται με την εκδήλωση και την εξέλιξη ανοσολογικών παθήσεων, όπως η σκλήνηση κατά πλάκας, η ρευματοειδής αρθρίτιδα ή φλεγμονώδεις παθήσεις του εντέρου. Και στις έρευνες αυτές συνεργάζεται στενά με μια άλλη διασημότητα του κόσμου των εργαστηρίων. Doctor?
Coming. Yes, please. Doctor, help me. What's wrong with you? I'm having a problem understanding the meaning of my existence. I am a specialized biologist and not a psychoanalyst. I'm afraid I can't help you. And I am a specialized laboratory animal. I've given you my body, so now I'm also revealing to you my soul. Πολλές φορές στη δουλειά μας, σχεδόν πάντα, οι βιολόγοι έχουν ανάγκη να πειραματιστούν με ένα οργανισμό ο οποίος κρύβει όλα αυτά τα μυστικά που θέλουμε να ανακαλύψουμε και ότι δεν ξέρουμε για αυτόν τον οργανισμό. Αυτό το εργαλείο του να μπορέσουμε να κατανοήσουμε το γονιδίωμα του ανθρώπου και να το συγκρίνουμε με άλλα γονιδιώματα έκανε μια επανάσταση και μια στροφή στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε, αν θέλετε, την εξέλιξη των ειδών, που πλέον περνάμε από συγκρίσεις οι οποίες γινόντουσαν στο παρελθόν στο μορφολογικό επίπεδο ή στο φυσιολογικό επίπεδο, σε συγκρίσεις που έχουν να κάνουν με το γονιδίωμα αυτό καθεαυτό. Και εκεί αντιλαμβανόμαστε πια πολύ καλύτερα τις φιλογενετικές και τις εξελικτικές σχέσεις που έχουν τα είδη μεταξύ τους. Από εκεί μπορούμε να καταλάβουμε ότι μελετώντας αυτούς τους οργανισμούς για πρακτικούς λόγους, γιατί δεν μπορούμε να μελετήσουμε άμεσα τον άνθρωπο, μπορούμε να φτάσουμε ίσως πιο κοντά σε αυτό που σημαίνει άνθρωπος. Ο οργανισμός πρότυπο για τη γενετική έρευνα, ο ποντικός, είναι ένας πρωταγωνιστής στο κέντρο Φλέμινγκ. Και όλα δείχνουν ότι θα παραμείνει και στο μέλλον. Ήδη το κέντρο διατηρεί τη μεγαλύτερη μονάδα πειραματοζώων στην Ελλάδα με 18.000 ποντίκια και συντονίζει ένα δίκτυο 24 κορυφαίων ευρωπαϊκών οργανισμών που συνεργάζονται στην έρευνα των ανοσολογικών ασθενειών του ανθρώπου, χρησιμοποιώντας ως μοντέλο τον ποντικό. Ο ποντικός σαν μοντέλο για ασθένειες είναι ένα σημαντικό εργαλείο στο οποίο μπορούμε να πούμε ότι έχουμε πολύ καλή οργάνωση γύρω του, πολλούς ερευνητές να δουλεύουν με ποντικούς σαν εργαλεία για να καταλάβουμε μηχανισμούς φυσιολογίας και ασθένειας και παίζει ένα σημαντικό ρόλο στα ερευνητικά μας προγράμματα και αναδεικνύει ίσως και την εξειδίκευσή μας κατά κάποιο τρόπο σαν κέντρο στο να μπορούμε να εφαρμόζουμε σύγχρονα εργαλεία, σύγχρονες τεχνολογίες πάνω στο ποντικό, με τις οποίες να μπορούμε να έχουμε καλύτερη πρόσβαση στην ανακάλυψη νέας γνώσης. Συμμετέχουμε, μάλιστα οργανώνουμε σαν κέντρο ένα ερευνητικό πρόγραμμα που λέγεται Δίκτυο Αριστείας στον Ευρωπαϊκό Χώρο και στο οποίο συμμετέχουν 24 οργανισμοί από την Ευρώπη και έχει σαν αντικείμενο τη μελέτη ανοσολογικών μηχανισμών για νοσολογικές ασθένειες στο ποντίκι αυτό καθεαυτό. Όπως καταλαβαίνετε, εκεί όλοι αυτοί οι ευρωπαϊκοί οργανισμοί συνενώνουν τις δυνάμεις τους για να προκύψουν συνέργειες οι οποίες είναι πολύ χρήσιμες για να μελετηθεί ο ποντικός, η φυσιολογία και η ασθένεια με τέτοιο τρόπο ώστε να προκύψει καινοτομία και νέα γνώση. Δυσλειτουργία και εκφυλισμός του νευρικού συστήματος, ανοσολογικές και αυτοάνωσες παθήσεις και το τρίτο μεγάλο πεδίο έρευνας στο κέντρο Φλέμινγκ είναι ο καρκίνος. Ο Γιώργος Παναγιώτου μελετά τους παράγοντες που επηρεάζουν τον πολλαπλασιασμό, τη διαφοροποίηση και τη λειτουργία των κυττάρων και το ρόλο τους στη δημιουργία του καρκίνου. Ο κυριότερος λόγος που έχουμε δυσκολίες στο να βρούμε αποτελεσματικά φάρμακα για τον καρκίνο είναι γιατί ο καρκίνος είναι ένα κομμάτι του εαυτού μας. Προέρχεται από τα ίδια κύτταρα που αποτελούμαστε κι εμείς. Αυτό σε αντίθεση με άλλες ασθένειες όπως οι μολυσματικές ασθένειες, οι οποίες έχουμε ένα μικρόβιο να μολύνει τον οργανισμό μας, που είναι εύκολο να τις καταπολεμήσουμε διότι είναι διαφορετικοί οργανισμοί. Οι διαφορές που έχουν από τα ανθρώπινα κύτταρα, τα μικρόβια, είναι πάρα πολλές, θεμελιώδεις. Και άρα μπορούμε να βρούμε φάρμακα όπως τα αντιβιωτικά για να τους σκοτώσουμε αυτούς τους ξένους οργανισμούς χωρίς να πειράξουμε τον ανθρώπινο οργανισμό. Στον καρκίνο δεν ισχύει αυτό, διότι τα κύτταρα τα οποία θέλουμε να σκοτώσουμε προέρχονται από το ίδιο μας το σώμα. Είναι κύτταρα του σώματός μας. Έχουν τα ίδια θεμελιώδη χαρακτηριστικά όπως τα υπόλοιπα κύτταρα του σώματός μας. Και άρα τα φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούνται μέχρι σήμερα έχουν πολλές παρενέργειες, γιατί σκοτώνοντας τα καρκινικά κύτταρα, σκοτώνουν επίσης και πολλά
φυσιολογικά κύτταρα. Και εκεί βρίσκεται και το μεγάλο πρόβλημα στην κλασική χημειοθεραπεία στον καρκίνο. Η σύγχρονη αντικαρκινική έρευνα προσπαθεί να βρει καινούρια φάρμακα τα οποία να στοχεύουν συγκεκριμένους στόχους οι οποίοι διαφοροποιούν ένα καρκινικό κύτταρο από ένα φυσιολογικό ανθρώπινο κύτταρο. Όλες οι προσπάθειες που γίνονται στην έρευνα διεθνώς είναι να βρούμε τέτοιους νέους στόχους. Να βρούμε δηλαδή διαφορές ανάμεσα σε καρκινικά και φυσιολογικά κύτταρα και να βρούμε στη συνέχεια φαρμακευτικές ουσίες οι οποίες να μπορούν να στοχεύσουν αυτά τις συγκεκριμένες πρωτεΐνες οι οποίες διαφέρουν ανάμεσα στα καρκινικά και τα φυσιολογικά κύτταρα και να επέμβουμε με αυτόν τον τρόπο, ώστε να σκοτώσουμε τα καρκινικά κύτταρα χωρίς να επηρεάσουμε τα φυσιολογικά. Είναι σαφές ότι το φάρμακο για τον καρκίνο δεν θα υπάρξει ποτέ. Γιατί ο καρκίνος δεν είναι ένας, είναι πολλοί. Θα υπάρξουν επομένως πολλά φάρμακα, πολλές θεραπείες, όπως ακριβώς υπάρχουν και πολλοί ασθενείς. Ο τρόπος που σκεφτόμαστε τώρα για τα μελλοντικά χρόνια για την ανάπτυξη νέων φαρμάκων είναι ότι θα υπάρξουν πολλά τέτοια νέα φάρμακα τα οποία θα στοχεύουν υποκατηγορίες συγκεκριμένων τύπων καρκίνου και θα εξατομικεύονται για κάθε ασθενή ανάλογα με το γενετικό του προφίλ και ανάλογα και με το τι άλλες αλλαγές έχουν εμφανιστεί στο συγκεκριμένο καρκίνο. Και άρα θα μπορούμε να πούμε μέσα από διαγνωστικές μεθόδους εάν ένας ασθενής θα ωφεληθεί από το συγκεκριμένο φάρμακο ή όχι. Μπορούν λοιπόν να υπάρξουν εξατομικευμένες θεραπείες. Θεραπείες προσαρμοσμένες στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του κάθε αρρώστου. Ο συγκεκριμένος στόχος του εργαστηρίου μας είναι να δημιουργήσουμε βλαστικά κύτταρα τα οποία θα μπορούν να χρησιμοποιηθούν για εξατομικευμένες θεραπείες. Τα βλαστικά κύτταρα είναι πολύ εξειδικευμένοι πληθυσμοί κυττάρων στο ανθρώπινο σώμα και αυτό που μας λένε είναι ότι είναι κύτταρα που έχουν τη δυνατότητα να πολλαπλασιαστούν, να αυτοανανεωθούν, ξαναφτιάξουν τον εαυτό τους και ταυτόχρονα έχουν τη δυνατότητα να διαφοροποιηθούν σε άλλους τύπους κυττάρων. Μία καινούρια μορφή θεραπείας μπορεί να αποτελέσουν οι δημιουργίες πληθυσμών εξειδικευμένων βλαστικών κυττάρων, οι οποίες μπορούν να ξαναανανεώσουν τους ιστούς. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό να μελετήσουμε τη βιολογία τους και για να μπορούμε από τη βασική έρευνα να περάσουμε στις κλινικές εφαρμογές. Σκεφτείτε το λίγο. Κύτταρα που δημιουργούν απογόνους διαφορετικούς από τα ίδια, που θα μπορούσαν επομένως να φτιάχνουν διάφορους ιστούς και όργανα για να αναπληρώνουμε φθορές και βλάβες του οργανισμού μας. Τα βλαστοκύτταρα συγκεντρώνουν όλο και περισσότερο το ενδιαφέρον των ερευνητών και ένα καλό μοντέλο για την κατανόησή τους είναι το αιμοποιητικό σύστημα. Το αντικείμενο της δουλειάς μου είναι οι βασικοί μηχανισμοί που ρυθμίζουν την διαφοροποίηση στην αιμοποίηση. Δηλαδή, ποιοι είναι οι μηχανισμοί με τους οποίους ένα βλαστοκύτταρο διαφοροποιείται, ακολουθεί ένα μονοπάτι και γίνεται ένα από τα πολλά κύτταρα που έχουμε στο αίμα μας. Η αιμοποίηση είναι ένα πολύ καλό μοντέλο σύστημα για να μελετήσει και να κατανοήσει κανείς τους βασικούς ρυθμιστικούς μηχανισμούς, δηλαδή την δραστηριότητα των γονιδίων και πώς αυτά ρυθμίζουν την διαφοροποίηση, τα διαφορετικά στάδια της διαφοροποίησης. Το αίμα, όπως ξέρετε, είναι ένας ιστός που είναι εύκολα προσπελάσιμος, μπορούν να απομονωθούν τα κύτταρα σε διάφορα στάδια ορίμανσης και να μελετηθούν τα γονίδια. Πέρα βέβαια από το βασικό ενδιαφέρον που έχει η μελέτη των μοριακών μηχανισμών της αιμοποίησης, υπάρχει και η κλινική πλευρά που έχει να κάνει βέβαια με ασθένειες του αίματος, όπως είναι η λευχαιμίας και όπως είναι και οι αιμοσφαιρινοπάθειες, όπως η δρεπανοκυταρική ανεμία, η μεσογειακή ανεμία, που βέβαια οι τελευταίες αυτές ασθένειες δεν έχουν τόσο πολύ να κάνουν με τη διαφοροποίηση, δεν παύουν όμως να είναι ασθένειες που επηρεάζουν το αίμα. Η Βασιλική Κοστούρου, η νεότερη ερευνήτρια του κέντρου, μελετά όχι το αίμα, αλλά τα αγγεία μέσα στα οποία αυτό κυκλοφορεί. Γιατί τα αιμοφόρα αγγεία εμπλέκονται σε πάρα πολλές παθολογικές καταστάσεις. Αν μπορούσαμε λοιπόν να επηρεάσουμε αυτή τη διαδικασία, να βρούμε το διακόπτη που τη ρυθμίζει. Τα αγγεία παίζουν τον πιο κύριο ρόλο στην αιμάτωση του καρκίνου, στην ανάπτυξή του και στη δημιουργία των μεταστάσεων. Τα αγγεία είναι σαν σωλήνες. Εδώ, για παράδειγμα, μπορείτε να το δείτε, περιβάλλονται και αποτελούνται από μια στιβάδα ενδοθυλιακών κυττάρων, αυτά που είναι ροζ το χρώμα τους. Αυτά λοιπόν τα κύτταρα, τα ενδοθυλιακά, συνδέονται μεταξύ τους και με την εξωκυτάρια ουσία, που είναι σαν ένα μικρό ζελέ, και δημιουργούν το αγγείο. Για να δημιουργηθεί ένα νέο αγγείο, πρέπει να χαλαρώσουν τις θέσεις αυτές δέσμευσής τους
να αφήσουν δηλαδή τα χέρια τους και να αρχίσουν να μετακινούνται και να πολλαπλασιάζονται έτσι ώστε να δημιουργηθεί το καινούριο αγκείο. Και εγώ μελετώ ακριβώς αυτές τις θέσεις δέσμευσης. Δηλαδή, ποιες είναι οι πρωτεΐνες και ποια είναι οι κύριοι μοριακοί μηχανισμοί, οι οποίοι αφορούν στη δημιουργία των θέσεων δέσμευσης και πώς αυτές μπορούν να αλλάξουν για να μπορέσει το κύτταρο να μετακινηθεί και να δημιουργηθεί το καινούριο αγκείο. Το κύριο ενδιαφέρον αφορά στο να βρούμε ποιες είναι αυτές οι πρωτεΐνες, οι οποίες παίζουν ρόλο διακόπτη. Επομένως, μπορείς όπως ένα διακόπτη να το γυρίσεις προς τη μία πλευρά και να χαλαρώσεις τις θέσεις σύνδεσης, έτσι ώστε τα κύτταρα να μπορούν να μετακινηθούν και να σου φτιάξουν το καινούριο αγκείο και με αυτόν τον τρόπο να παρέμβεις σε ασθένειες που δεν υπάρχουν πολλά αγκεία, όπως οι ισχαιμίες για παράδειγμα, και χρησιμοποιώντας τον ίδιο διακόπτη, γυρνώντας τον προς την άλλη μεριά, να μπορέσουμε να συνδέσουμε, να κολλήσουμε ακόμα περισσότερο τα ενδοθηλιακά κύτταρα μεταξύ τους, έτσι ώστε να μην μπορούν να μετακινηθούν, να μην μπορούν να σου φτιάξουν νέα αγκεία και να μην μπορούν να βοηθήσουν την ανάπτυξη του καρκίνου ή τις μεταστάσεις. We just rescued the size. Just rescued the size. So this is. Yesterday we rescued the learning, so I think we have a full rescue of the. I think we really get something now. Yeah. So. Είναι η μεγάλη στιγμή όταν ένας ερευνητής βρίσκει κάτι από αυτά που έψαχνε. Όταν σε αυτή τη διαρκή αναζήτηση στο άγνωστο, κάτι άγνωστο μέχρι τώρα γίνεται γνωστό. Today and this week was the week of the big results. So we were working with disease, and right now we were discovering this week that we can have a way of saving this disease. Πρέπει να επαναλάβουμε μερικά πράγματα, να είμαστε τελείως σίγουροι, να επαναλάβουμε το πείραμα, αλλά είμαστε και εγώ και ο συνάδελφος είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι γιατί το παλεύουμε αυτό 6 πριν, 6 μήνες. Η στιγμή λοιπόν του έβρικα, η στιγμή που καταλαβαίνει κανείς τελικά όλες οι προσπάθειές του και όλες οι υποθέσεις που κάνει για να λύσει ένα πρόβλημα που οδηγούν και που μαθαίνει κάτι καινούριο, η στιγμή του ξέρω την απάντηση, η οποία είναι η πιο σημαντική στην επιστήμη, εγώ νομίζω, βγαίνει μέσα από προσπάθεια. Νομίζω πως στη ζωή ενός ερευνητή οι πιο όμορφες στιγμές μπορεί να είναι οι πιο λίγες από όλες. Η χαρά όμως που φέρνουν οι καινούργιες ανακαλύψεις, το αποτέλεσμα ενός project που έχει μεγάλο χρόνο αναμονής, που ξαφνικά μπορείς να βλέπεις τα κυτταρά σου να φωσφορίζουν, τα ποντίκια σου να φωσφορίζουν, να μπορείς να φτιάξεις τους πληθυσμούς των κυττάρων, να τους διαφοροποιείς. Είναι από τις πιο μεγάλες χαρές. Έστω και αν αυτές είναι λίγες, αξίζουν πάντα τον κόπο που βάζουμε τις υπόλοιπες ώρες και απόψη δουλειάς και κόπου και πολλές απογοητεύσεις μέχρι να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Αυτό μας δίνει πολύ μεγάλη χαρά. Το να βγει ένα καινούριο αποτέλεσμα γεμίζει όλους με χαρά. Ιδίως κάτι που δεν το περιμένει κανείς, γιατί αυτό είναι κάτι πολύ συχνό στην έρευνα. Ξεκινάς να βρεις κάτι και καταλήγεις να βρεις κάτι άλλο, το οποίο σου ανοίγει καινούριους δρόμους, σου δίνει καινούριες ιδέες. Και αυτό είναι το πιο ωραίο, το πιο ενδιαφέρον που ταράζει, αν θέλετε, τη ρουτίνα που υπάρχει καθημερινά στο εργαστήριο. Όταν έρθει ένας φοιτητής και πει να βρήκα αυτό, κοιτάξτε τι παθαίνει αυτό το κύτταρο όταν το κάνω αυτό. Αυτό είναι που μας δίνει την ενέργεια για να συνεχίσουμε και, όπως είπα, μας δίνει και πολλές καινούριες ιδέες για να προχωρήσουμε τη δουλειά μας. Είναι μια μορφή δημιουργίας η έρευνα. Όσο δυνατή και ενδιαφέρουσα όσο είναι και η τέχνη. Διότι με την έρευνα φτιάχνεις μια εικόνα του κόσμου. Μπαίνεις σε μέρη στα οποία δεν έχεις, επισκέπτεσαι σε μέρη τα οποία δεν έχεις επισκεφθεί πριν. Είναι κάτι σαν την εξερεύνηση. Από μικρός είχα την αίσθηση, πάντα μ' άρεσε να πηγαίνω σε ένα μέρος και να λέω το έχει ξαναδεί κανείς αυτό εδώ το μέρος. Μάλλον θα το έχει ξαναδεί. Αλλά αισθανόμουν πάρα πολύ ωραία να σκεφτώ ότι εδώ πρώτη φορά είμαι. Αυτή η αίσθηση, αυτή η ανάγκη που έχουν οι ερευνητές να βρεθούν κάπου για πρώτη φορά, να δούνε κάτι που δεν το έχει ξαναδεί κανείς άλλος, είναι μια μορφή δημιουργίας, νομίζω. Και αυτό είναι η ουσία της έρευνας. Οι ερευνητές που αγαπάνε τη δουλειά τους είναι περίεργοι και τους αρέσει πάρα πολύ να μπαίνουν σε καινούριους χώρους. Η δουλειά του ερευνητή είναι
μοναχική με την έννοια ότι έχει την ευθύνη ενός εργαστηρίου και πρέπει ο ίδιος να καθορίσει τους στόχους του και να προχωρήσει τη δουλειά εμπρός. Απ' την άλλη, η έρευνα είναι κατεξοχήν συλλογική. Δεν λειτουργούμε στο κενό, ούτε και κάνουμε ό,τι μας έρθει στο κεφάλι. Είμαστε πάντα ενταγμένοι σε ένα περιβάλλον που μπορεί να ξεκινάει από ένα ερευνητικό κέντρο, να προχωράει στην ερευνητική προσπάθεια μιας ολόκληρης χώρας και ακόμα περισσότερο μέσα στο διεθνές περιβάλλον της έρευνας. Χωρίς συνεργασίες, χωρίς επικοινωνία με άλλους ερευνητές δεν μπορεί να γίνει έρευνα. Η χαρτογράφηση του ανθρώπινου γονιδιώματος τα πρώτα χρόνια της νέας χιλιετίας προκάλεσε κύματα ενθουσιασμού. Ήταν ο ενθουσιασμός που πάντα συνοδεύει τα μεγάλα επιστημονικά επιτεύγματα, ιδίως όταν συνδέονται με τα βαθύτερα ερωτήματα της ύπαρξης. Ο άνθρωπος είχε μπορέσει να διαβάσει το ίδιο του το DNA, είχε αγγίξει τη λάσπη του Θεού. Αλλά η νέα γνώση φέρνει πάντοτε μαζί της νέα ερωτήματα. Είναι τέλος και αφετηρία μαζί. Με την ολοκλήρωση του ανθρώπινου γονιδιώματος μπαίνουμε σε μια καινούρια φάση πειραματικής έρευνας, όπου πλέον η έρευνα δεν βασίζεται στον αναλογισμό, αλλά βασίζεται σε κάποιες τεχνολογίες οι οποίες ονομάζονται υψηλής κλίμακας, οι οποίες μας επιτρέπουν να κοιτάμε τον συμπεριφορά όχι μόνο ενός γονιδίου, αλλά ολόκληρου του γονιδιώματος. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι οι περισσότερες ασθένειες, που είναι και το απότερο σκοπός όλης της βιολογικής έρευνας, είναι πολυπαραγωγικές, δηλαδή δεν ελέγχονται από τη συμπεριφορά ενός και μόνο γονιδίου, με ελάχιστες εξαιρέσεις όπως ας πούμε η μεσογειακή ανεμία. Και με πιο αντιπροσωπευτικό παράδειγμα τον καρκίνο, όπου συμμετέχουν πάρα πολλά γονίδια. Άρα λοιπόν το καινούριο ερέθισμα για τους ερευνητές, το καινούργια χιλιετία, είναι να βρούμε όχι πώς συμμετέχει ένα γονίδιο σε μια ασθένεια, σε μια διαδικασία, αλλά πώς μια ομάδα γονιδίων ελέγχει αυτές τις διαδικασίες και αυτές τις ασθένειες. Αυτές λοιπόν οι τεχνολογίες υψηλής κλίμακας, που εμείς εδώ στο Fleming χρησιμοποιούμε αρκετά, επιτρέπουν να έχουμε ένα μοριακό αποτύπωμα του κυτάρου σε μια δεδομένη κατάσταση, είτε σε μια παθολογική κατάσταση, είτε υπό την επίρρεια ενός φαρμάκου, είτε υπό την επίρρεια μιας ουσίας. Και αυτό το μοριακό αποτύπωμα, κατά αντιστοιχεία με το αποτύπωμα το ανθρώπινο που μας λέει, μας ταυτοποιεί ποιος είναι ο άνθρωπος, αυτό το μοριακό αποτύπωμα μας βοηθάει ή θα μας βοηθήσει στο μέλλον, γιατί ακόμα είναι στα σπάργανα, θα μας βοηθήσει αυτό το μοριακό αποτύπωμα να ταυτοποιούμε όλες τις παθολογικές καταστάσεις. Και το όραμα είναι ότι κάπου μετά από 10-20 χρόνια οι τεχνολογίες αυτές θα μας βοηθήσουν όταν μπαίνει ένας άνθρωπος στο νοσοκομείο να γλιτώσει από μια σειρά εξετάσεων, να κάνει κάποιες εξετάσεις με αυτές τις τεχνολογίες, το οποίο το μοριακό αποτύπωμα που θα προκύψει από αυτές τις εξετάσεις να μας οδηγήσει αφενός σε μια πιο προσωπική ιατρική, δηλαδή η ιατρική, όπως ξέρετε, οι θεραπείες για κάθε διάφορες ασθένειες, υπάρχουν κάποιες γενικές κατευθυντήριες γραμμές, αλλά οι οποίες δεν δουλεύουν σε όλους τους ασθενείς. Άρα οι θεραπείες πρέπει να κοπούν και να ραφτούν στα δεδομένα του καθενός ασθενούς. Νέοι δρόμοι αναζητούνται σήμερα για την προσέγγιση των βιολογικών φαινομένων. Δεν είναι πια τα μεμονωμένα γονίδια που καθορίζουν τις μορφές και λειτουργίες της ζωής. Είναι η αλληλεπίδραση περισσότερων γονιδίων, όλων των συστατικών του κυτάρου και των διαφορετικών κυτάρων μεταξύ τους. Μέσα από όλες αυτές τις μελέτες της χαρτογράφησης, καθώς επίσης και από τις νέες τεχνολογίες εχμής, προέκυψε ότι και η έκφραση των γονιδίων αυτών καθεαυτών είναι ένα εξαιρετικά πολύπλοκο θέμα και πάνω στο οποίο βασίζεται τόσο η κυταρική απόκριση, όσο και η ανταπόκριση του οργανισμού σε διάφορα ερεθίσματα. Αυτό λοιπόν είναι και το κεντρικό, αν θέλετε, αντικείμενο της δουλειάς της ερευνητικής μας ομάδας. Και γιατί θεωρούμε ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό? Γιατί πλέον έχουμε αρκετά στοιχεία που υποδηλώνουν ότι αν αυτοί οι μηχανισμοί, ή όπως τους ονομάζονται μεταμεταγραφικοί μηχανισμοί, δεν λειτουργούν σωστά, τότε έχουμε μία απορρίθμιση στην παραγωγή διαφόρων παραγόντων, που είναι βασικοί παράγοντες για την αλληλεπίδραση των κυτάρων μεταξύ τους, για την κυταρική ομοιόσταση κλπ. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα τόσο την απόκλιση σε κυταρικό επίπεδο της αντίδρασης, δηλαδή το κύτταρο μπορεί να πεθάνει ενώ δεν θα έπρεπε, ή μπορεί να ενεργοποιηθεί ιδιαίτερα ενώ δεν θα έπρεπε, και ή να χάσει και τον έλεγχό του, με αποτέλεσμα να μετατραπεί σε ένα κύτταρο καρκινικό
με ό,τι έπεται από αυτή τη διεργασία. Στοχεύοντας, αν θέλετε, αυτούς τους μηχανισμούς ή τροποποιώντας αυτούς τους μηχανισμούς και σε θεραπευτικό επίπεδο, μπορούμε να επηρεάσουμε ομάδες γονιδίων τα οποία μπορεί να έχουν παθολογική δράση. Οπότε, πέραν λοιπόν της βασικής ανάλυσης του πώς θα μπορούσε να προκύψει η παθολογία, αν θέλετε, στο πλάι αυτής της ανάλυσης προκύπτουν και διεργασίες μέσα από τις οποίες θα μπορέσουμε να στοχεύσουμε μια ομάδα γονιδίων και συνεπώς μια παθολογική διεργασία, π.χ. στη φλεγμονή. Η μικρή γάτα προέρχεται από ένα κύτταρο της μεγάλης της γάτας, η οποία δημιουργήθηκε μέσω κλωνοποίησης. Το DNA αυτής της γάτας είναι ακριβώς το ίδιο το DNA που έχουν τα κύτταρα της γκρι γάτας. Είναι δίδυμα. Παρ' όλα αυτά φαίνονται κάπως διαφορετικά. Αυτή η διαφορετικότητα είναι το αποτέλεσμα ενός μηχανισμού που επιλέγεται τυχαία ένα από τα δύο χ χρωμοσώματα, ποιο από τα δύο θα είναι ενεργό ή θα μείνει σιωπηλό. Σήμερα την προσοχή των ερευνητών συγκεντρώνουν όλο και περισσότερο οι παράγοντες που επηρεάζουν τη μορφή και τη λειτουργία των κυττάρων, χωρίς όμως να αλλάζουν το γενετικό τους υλικό. Οι παράγοντες που καθορίζουν τις επιγενετικές, όπως λέγονται, αλλαγές. Η επιγενετική είναι μια νέα επιστήμη, θα την έλεγα, η οποία ερευνά τους τρόπους με τους οποίους η πληροφορία που είναι αποτυπωμένη στο DNA μας θα εκφραστεί. Αυτή είναι μια διαφορετική πληροφορία, η οποία δεν είναι γραμμένη μέσα στο DNA, αλλά αυτή θα καθορίσει ποια κομμάτια του DNA, ποια γονίδια ή ποιο μέρος της πληροφορίας θα χρησιμοποιηθεί από το κύτταρο ή από το οργανισμό ή δεν θα χρησιμοποιηθεί ποτέ στη ζωή ή μια συγκεκριμένη περίοδο της ζωής μας. Οι επιγενετικοί μηχανισμοί, όπως είπα, είναι πάρα πολύ σημαντικοί, που καθορίζουν την ταυτότητα των κυττάρων κατά την διαφοροποίηση, κατά την ανάπτυξη του οργανισμού. Δηλαδή, οποιαδήποτε βλάβη ή δυσλειτουργία αυτών των μηχανισμών οδηγούν σε παθολογικές καταστάσεις. Σχεδόν όλες τις ασθένειες που γνωρίζουμε, περισσότερο είναι μελετημένοι καρκίνοι, παθογένεση μεταβολικών νοσημάτων, εντοπίζονται διάφορες βλάβες στους μηχανισμούς, στους επιγενετικούς μηχανισμούς ή στη μεταφορά της επιγενετικής πληροφορίας. Οι επιγενετικοί μηχανισμοί είναι κοινοί, είναι πολύπλοκοι, αλλά είναι κοινοί. Και αυτό μας κάνει να πιστεύουμε ότι γνωρίζοντας αυτούς τους μηχανισμούς καλύτερα, μελετώντας καλύτερα, θα μπορούμε να αναπτύξουμε κάποιες θεραπευτικούς μεθόδους πολύ πιο εύκολα. Το βέβαιο είναι ότι η χαρτογράφηση του γονιδιώματος έθεσε στη διάθεση της επιστήμης έναν πρωτοφανή όγκο πληροφοριών, που η επεξεργασία και η αξιοποίησή τους ξεπερνά τις δυνατότητες του ανθρώπινου εγκεφάλου. Κάπου εδώ λοιπόν η βιολογία συνάντησε την πληροφορική για να δημιουργήσουν μαζί μια καινούργια επιστήμη. Μια επιστήμη μινιμαλιστική. Δεν χρειάζεται παρά ένα δυνατό κομπιούτερ και ένα δυνατό μυαλό. Η βιοπληροφορική ή η υπολογιστική βιολογία είναι η επιστήμη που ασχολείται με την ανάλυση δεδομένων που προέρχονται από τη μοριακή βιολογία και είναι σε μια ψηφιακή μορφή και βρίσκονται πλέον αποθηκευμένες σε ψηφιακές τράπεζες δεδομένων. Αναλύουμε αυτά τα δεδομένα υπολογιστικά και κάνουμε κάποια πρόγνωση που μετά περνάει στα εργαστήρια και τους βοηθούμε να κάνουν πιο συγκεκριμένα τα πειράματά τους. Πραγματικά η βιοπληροφορική
αναπτύχθηκε όταν αρχίσουμε να έχουμε αλληλουχίες του γονιδιώματος. Αυτό έγινε πριν από 15 χρόνια, όταν είχαμε πάρα πολύ λίγα γονίδια και ξέραμε μόνο το 5% του γονιδιώματος. Και προσπαθούσαμε από αυτό να καταλάβουμε τι σημαίνουν αυτές οι αριθμοσειρές πλέον. Τώρα που έχουν εξελιχθεί τα μηχανήματα που διαβάζει το γονιδίωμα, έρχονται οι πληροφορικοί, οι βιοπληροφορικοί λοιπόν, να εξηγήσουν αυτή την πληθώρα δεδομένων που έρχονται και να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε πλέον όχι μόνο το γονιδίωμα του ενός ανθρώπου όπως υπάρχει τώρα, αλλά να καταλάβουμε τις διαφορές του γονιδιώματος μεταξύ ανθρώπων, μεταξύ φυλών, των διαφορών γονιδιώματων μεταξύ του ανθρώπου και άλλων οργανισμών, που θα μας βοηθήσουν πραγματικά να καταλάβουμε πώς δουλεύει μια ασθένεια, πώς αναπτύσσεται ο οργανισμός, τι επιπτώσεις μπορεί να έχει το περιβάλλον σε εμάς, τι πρέπει να προσέξουμε. Πώς δημιουργεί το καρκίνος, πώς εξελίσσεται το καρκίνος, ποιο είναι το πρώιμο στάδιο αυτού του καρκίνου. Αυτή τη στιγμή μια καθοριστική έρευνα που κάνουμε είναι να κοιτάμε την έκφραση γονιδίων σε πρώιμα στάδια καρκίνου, στο τελευταίο στάδιο του καρκίνου και κοιτώντας την έκφραση των γονιδίων να καταλάβουμε προς τα πού πάει αυτός ο καρκίνος και αν είναι δυνατόν να κάνουμε τη σωστή θεραπεία, να βάλουμε το σωστό γονίδιο που λείπει μέσα και να σταματήσουμε τον καρκίνο. Στην καλύτερη περίπτωση θα μπορούσαμε με ένα τεστ από το αίμα να δούμε την έκφραση των γονιδίων και να καταλάβουμε αν έχετε κάποιος καρκίνος πριν καν δημιουργηθεί ο όγκος ή όταν υπάρχει ένας τόσο μικρός όγκος που δεν μπορεί να αναπτυχθεί, να ανιχνευτεί αλλιώς. Σε αυτό το γραφείο, που μοναδικό εξοπλισμό του έχει ηλεκτρονικούς υπολογιστές, μπορεί κανείς να συναντήσει το μικρότερο της συντροφιάς του Φλέμινγκ. Έναν έφηβο από τις Ηνωμένες Πολιτείες, μαθητή του γυμνασίου, που ήρθε εδώ από προσωπικό ενδιαφέρον, προάγγελος της επόμενης γενιάς ερευνητών. I came here because in my school I'm in a program, the Science Research Program, and through this program between junior and sophomore year we have to find a mentor and spend time at their lab. And at the time I was working on something very similar to Artemis's work. And so I contacted Artemis thinking, I contacted her through the Diana website, which at that point said that, you know, she was from, at the University of Pennsylvania. And then I got an email back from her and she was like, I'm not in the University of Pennsylvania anymore, but you're still welcome to come. And my teacher was like, it's an amazing opportunity, you should talk to your parents about it. And I did. And it took a little convincing here or there, but here I am. Γνωρίζοντας τους ανθρώπους που εργάζονται εδώ, το πρώτο που σκέφτεται κανείς είναι ο παγκόσμιος χάρτης. Άνθρωποι με διαφορετικές αλλά πάντα ενδιαφέρουσες διαδρομές, σε διαφορετικές χώρες, διαφορετικές πόλεις, διαφορετικά πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα, συγκλίνουν στην παραλία της Βάρης, μεταφέροντας ο καθένας τη δική του γνώση, τις δικές του εμπειρίες, τις δικές του επαφές με συνεργάτες σε όλο τον κόσμο. Οι γονείς μου είναι Έλληνες πρόσφυγες από τον εμφύλιο πόλεμο και η μητρική μου γλώσσα είναι ελληνική. Τα πρώτα 28 χρόνια μου που έζησα στην Ουγγαρία έκανα τα ουγγαρέζικα την καθημερινή μου γλώσσα. Έφυγα από την Ελλάδα 17 χρονών και έκανα τις κύριες σπουδές μου στη Γερμανία, πληροφορική. Μετά πήγα στην Αμερική και γύρισα πριν από 1 χρόνο και γύρισα γιατί πραγματικά ήθελα πλέον να ζω στην Ελλάδα. Δεν το μετάνιωσα που γύρισα και βρήκα εδώ ένα πολύ καλό ανθρώπινο δυναμικό και τη δυνατότητα όντως να κάνουμε την ίδια δουλειά, ξεπερνώντας κάποιες αρχικές δυσκολίες. Ερχομένη από το Εθνικό Κέντρο Ιατρικών Ερευνών στο Λονδίνο, στο Φλέμινγκ ουσιαστικά δεν αισθάνθηκα ότι άλλαξε τίποτα. Τόσο ο τρόπος με τον οποίο είναι οργανωμένο το Φλέμινγκ και το ότι υπήρχαν διαθέσιμοι χώροι όπου κάποιος θα μπορούσε να φτιάξει κάποια μονάδα όπως αυτή, για μένα ήταν πολύ μεγάλο πλεονέκτημα και με βοήθησε τόσο το περιβάλλον όσο και το επιστημονικό περιβάλλον να μπορέσω να ενταχθώ πολύ γρήγορα στις επιστημονικές ομάδες του Φλέμινγκ. Όταν είχα φύγει από την Ελλάδα, σκεφτόμουν ότι μάλλον έξω θα ζήσω και θα ασχοληθώ ερευνητικά. Κοιτώντας όμως τι έχει συμβεί στο ερευνητικό τομέα της Ελλάδος τα τελευταία χρόνια, είδα ότι υπάρχουν καινούργια ερευνητικά κέντρα με πολύ αξιόλογους ερευνητές, όπου γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά.
Και ένας από τους κύριους λόγους που γύρισα ήταν το γεγονός ότι γυρνάω εδώ στο Φλέμινγκ. Μου θύμιζε πάρα πολύ τα ερευνητικά κέντρα που είχα βρεθεί στο εξωτερικό. Έζησα στο εξωτερικό για 23,5 χρόνια, όλη μου η καριέρα μέχρι τώρα ήταν στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα επέστρεψα πριν από 2 χρόνια και οι λόγοι είναι καθαρά προσωπικοί. Ήθελα να γυρίσω πλέον στη χώρα μου και να συνεισφέρω κι εγώ ό,τι μπορώ στην ανάπτυξη της έρευνας και της γνώσης στην Ελλάδα. I'm coming from Paris in France, so I was a student there for 5 years in a lab, one of the best labs in Paris, of neurobiology, and so I arrived here like 1 year and a half in Fleming, and that's a great moment for me because this environment is really excellent and people here are extraordinary. And Φλέμινγκ ένα καινούριο κέντρο, στείνεται με νέους ερευνητές, νέο αέρα, πολύ σύγχρονα ερευνητικά προγράμματα και αρκετά καλή παραγωγικότητα που μας κάνει όλους πολύ περήφανους και στο μέλλον γύρω από το Φλέμινγκ μπορεί να στηθεί ένας πιο συνολικός τρόπος να μπορέσουμε να μεταφράσουμε αυτή την καινούρια γνώση και την καινοτομία από το επίπεδο της επιστήμης στο επίπεδο της εφαρμογής της, για να μπορέσουμε στο τέλος να έχουμε και ένα κοινωνικό και οικονομικό αποτέλεσμα για τη χώρα μας. Αυτό που θέλουμε να γίνει και αυτό που προτείνουμε στους πολιτικούς μας και στην κοινωνία, αν θέλετε, να υποστηρίξει, είναι ο χώρος εδώ του κέντρου και του Ιδρύματος Φλέμινγκ, που είναι ένας χώρος 138 στρέμματα, σε μια πολύ προνομιούχα θέση στη Βάρη Αττικής, να μπορέσει να γίνει ένας χώρος που θα έχει τον τίτλο Βιοτεχνόπολη και σαν περιεχόμενο να έχει ερευνητικά κέντρα, ερευνητικά Ινστιτούτα με σημαντική προσφορά στην παραγωγή νέας γνώσης, η οποία είναι η βάση για να μπορέσεις να βγάλεις καινοτομία, να βγάλεις ερευνητικό προϊόν, να βγάλεις αυτό που όλοι ονειρευόμαστε, ένα φάρμακο για μια σημαντική ασθένεια του ανθρώπου. Η Ελλάδα δεν έχει μπορέσει μέχρι σήμερα να βγάλει ένα δικό της φάρμακο. Το όραμα το δικό μας είναι να μπορέσουμε μια μέρα να βγάλουμε ένα τέτοιο φάρμακο σαν εφαρμογή όλων αυτών που τραβάμε καθημερινά για να το κατακτήσουμε. Στο ερευνητικό κέντρο Αλέξανδρος Φλέμινγκ, τα φώτα μένουν αναμένα μέχρι αργά το βράδυ. Πολλές φορές και όλη τη νύχτα. Νομίζω ότι όταν κάποιος αγαπάει το αντικείμενό του, δεν πηγαίνει στη δουλειά. Είναι σαν να πηγαίνει ραντεβού με την αγαπημένη του. Και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό που μας κρατάει και μας ξύπνους μέχρι αργά το βράδυ. Μας κρατάει στην καθημερινότητά μας.